Θα ήθελα να πω δύο κουβέντες για αυτό που θα δείτε απόψε. Όπως είπε ο μεγάλος ποιητής ο Αραγκόν, ο Γάλλος, ο Ρίτσος ήταν ένας από τους μεγαλύτερους ποιητές του 20ου αιώνα. Η ελληνική ποίηση πιθανόν να είναι πρώτη στον κόσμο. Πρώτη όχι με την έννοια του πρωταθλητισμού, αλλά έχει ένα πολύ μεγάλο ατού. Το ατού της γλώσσας. Λοιπόν, με αυτή τη γλώσσα ο ελληνικός πολιτισμός και το ελληνικό πνεύμα έχει κατακτήσει νοηματικά όλες τις γλώσσες του κόσμου. Ένα τέτοιο δείγμα είναι το ποίημα αυτό του Γιάννη Ρίτσου, ο αφανισμός της Μήλου, συγκαταλέγεται στα ποίηματα τα θεατρικά του της τέταρτης διάστασης, ασχολήθηκε πάρα πολύ με τον αρχαίο μύθο, αλλά με έναν επαγωγικό τρόπο, καταγράφοντας και κωδικοποιώντας οντολογικά την ανθρώπινη μοίρα όπως εξελίσσεται ιστορικά, κοινωνικά και πολιτικά. Για πρώτη φορά, πιθανόν να παίζεται σαν θέατρο ο αφανισμός της Μήλους στην Ελλάδα. Έχει παιχτεί στο εξωτερικό αρκετές φορές. Αλλά για αυτό που είμαι σίγουρος είναι ότι για πρώτη φορά θεατροποιείται κατά κάποιο τρόπο ένα πραγματικά συγκλονιστικό κείμενο, βέβαια δεν είναι ολόκληρο, είναι αποσπάσματα, από τον διάλογο Αθηναίων και Μιλίων στη διάρκεια του Πελοποννησιακού πολέμου από τον Θουκυδίδη. Όπως τα γνωρίζετε και όσοι δεν γνωρίζετε, ας σας το πληροφορήσουμε, η Μήλος είχε μια σχέση με τους Λακεδαιμόνιους και σε κάποια στιγμή, επειδή ήταν πολύ πιο κοντά στην Αττική από ότι με τη Σπάρτη, θέλησαν να μείνουν ουδέτεροι. Αυτό οι Αθηναίοι δεν το δέχτηκαν και τους ήθελαν εχθρούς τους παρά φίλους τους. Και δεν συμφώνησαν οι Μήλοι και τους ξεκληρίσανε ολοκληρωτικά. Μάλιστα, αν έχετε υπόψη σας, οι Τροάδες γράφτηκαν από τον Ευρυπίδη, γιατί θύμωσε πολύ με τους συμπατριώτες του που πραγματικά κάνανε αυτό το μεγάλο έγκλημα στη Μήλο, δεν αφήσαν τίποτα όρθιο. Λοιπόν, ο Ρίτσος παίρνει αυτό τον μύθο και κάνει αυτό το ποίημα, γράφει αυτό το ποίημα ενάντια σε κάθε δυνάστη που προσπαθεί να αποδικαιτήσει έναν λαό, μια ιδέα. Και οι μιλιώτισσες αυτές είναι εξορισμένες, οι γυναίκες δηλαδή που παίζουν, είναι κάπου εξορισμένες πιθανόν σε ένα άλλο νησί του Αιγαίου και είναι τόσο πολύ πικραμένες που σχεδόν αυτή η πίκρα δεν τους αφήνει να θυμηθούν αν υπήρξε η πατρίδα τους ή όχι. Και παρόλο που είναι ένα ποίημα αρκετά σκληρό, αφήνει μια τρομακτική νοσταλγία για την Ύπαιθρο. Και η Ύπαιθρο στην Ελλάδα δεν είναι μόνο η υπερωτική, αλλά είναι και η νησιώτικη. Λοιπόν, αυτό που έχει σημασία είναι ότι δυστυχώς ο άνθρωπος από τότε μέχρι σήμερα δεν έχει βάλει μυαλό, ενώ συνολικά. Υπάρχει μια στατιστική που λέει ότι εδώ και 5.000 χρόνια δεν υπήρξε ούτε μία στιγμή που σε κάποια γωνιά του πλανήτη να γίνεται ένας πόλεμος. Λοιπόν, το απόψινό δρόμενο βάζει ένα ερωτηματικό. Πριν 2.500 χρόνια, σήμερα, αύριο, ερωτηματικό. Θέλω να εκτιμήσετε την προσπάθεια των παιδιών που ακάθεκτοι πιστεύουν πολύ σε αυτή την ομάδα, αφιερώνουν τον χρόνο τους και με τη βοήθεια της Δημοτικής Κοινοφελούς Επιχείρησης του Δήμου Πηλαίας και όλου του Δημοτικού Συμβουλίου είναι αρρωγή σε αυτή την προσπάθεια που τελειώνει το 10ο χρόνο και μπαίνουμε στον 11ο. Σας υποσχόμαστε κι άλλες συγκινήσεις και κυρίως θα προσπαθήσουμε να σας συγκινήσουμε απόψε. Ευχαριστώ πάρα πολύ.
Μάρτιος του 416 π.Χ. Εμφανίζονται οι Αθηναίοι με ισχυρές δυνάμεις ναυτικού και πεζικού, έχοντας πολλαπλάσια δύναμη από εκείνη που μπορούσαν να αντιπαρατάξουν οι Μήλοι, και με την απειλή της βίας ζητούν να διαπραγματευτούν εκούσια προσχώρηση της Μήλου στην Αθηναϊκή Συμμαχία. Το επόμενο καλοκαίρι ο Αλκιβιάδης φτάνει στο Άργος με 20 καράβια και πιάνει όσους αργίους θεωρούνται ακόμη ύποπτοι και άνθρωποι των Λακεδαιμονίων. 300 άντρες. Και οι Αθηναίοι τους αποθέτουν για ασφάλεια στα κοντινότερα νησιά, τα οποία εξουσιάζουν. Εκστρατεύουν λοιπόν οι Αθηναίοι εναντίον της Μήλου με 30 δικά τους καράβια, 6 χιώτικα και 2 λεσβιακά και με 1.200 οπλίτες, 300 τοξότες και 20 υποτοξότες Αθηναίους και περίπου 1.500 οπλίτες σύμμαχους νησιώτες. Οι Μήλοι είναι άπικοι των Λακεδαιμονίων και δεν θέλουν να γίνουν υπήκοοι των Αθηναίων, όπως οι άλλοι νησιώτες. Στην αρχή κρατούν ουδετερότητα και μένουν ήσυχοι. Έπειτα, όταν οι Αθηναίοι μεταχειρίζονται βία εναντίον τους, καταστρέφοντας τη γη τους, φτάνουν σε ανοιχτό πόλεμο. Όταν λοιπόν στρατοπεδεύουν στη γη τους και με την στρατιωτική αυτή ενδυμασία, οι στρατηγοί Κλεομίδης του Λυκομίδη και Τησίας του Τησιμάχου, και πριν αρχίσουν να την καταστρέφουν, στέλνουν πρέσβεις για να κάνουν πρώτα τις διαπραγματεύσεις. Τους πρέσβεις αυτούς οι Μήλοι δεν τους παρουσιάζουν στη συνέλευση του λαού, αλλά τους καλούν να πούν αυτά για τα οποία έχουν έρθει στους άρχοντες και τους προκρίτους. Οι Αθηναίοι πρέσβεις είπαν στην ουσία τα εξής. Επειδή οι προτάσεις μας δεν θα γίνουν προς το λαό, για να μην εξαπατηθεί το πλήθος ακούγοντάς μας να εκθέτουμε ελκυστικά και ανεξέλεκτα επιχειρήματα, εσείς εδώ οι συγκεντρωμένοι κάνετε κάτι ακόμα πιο σίγουρο. Να μην μας απαντάτε με ένα συνεχή λόγο, αλλά κάθε φορά που νομίζετε πως δεν μιλάμε όπως είναι το συμφέρον σας, να μας σταματάτε και να μας λέτε τη γνώμη σας. Και πρώτα πείτε μας αν συμφωνείτε με όσα προτείνουμε. Την καλή σας ιδέα να δώσουμε μεταξύ μας με ησυχία εξηγήσεις δεν την κατακρίνουμε. Οι πολεμικές ετοιμασίες όμως, που δεν είναι μελλοντικές αλλά παρούσες ήδη, βρίσκονται σε φανερή αντίθεση με την πρόταση σας αυτή. Γιατί βλέπουμε να έχετε έρθει εδώ εσείς οι ίδιοι δικαστές για όσα πρόκειται να υποθούν, και ότι το τέλος της συζήτησης πιθανότατα θα φέρει σε εμάς πόλεμο αν αρνηθούμε να υποκύψουμε, δουλεία δε αν πιστούμε. Αν ήρθατε σε αυτή τη συνεδρίαση για να κάνετε εικασίες για τα μελούμενα και όχι για τη σωτηρία της πολιτείας σας, μπορούμε να σταματήσουμε εδώ. Αν όμως ήρθατε γι' αυτό, μπορούμε να συνεχίσουμε. Είναι φυσικό και συγχωρείτε στη θέση που βρισκόμαστε να πηγαίνει ο νους μας σε πολλά και επιχειρήματα και σκέψεις. Αναγνωρίζουμε ότι η σημερινή συνάντηση γίνεται για τη σωτηρία μας και η συζήτηση, αν το κρίνετε σωστό, ας γίνει με τον τρόπο που εσείς προτείνετε. Και εμείς δεν θα πούμε με ωραίες φράσεις ούτε ότι δίκαια έχουμε την ηγεμονία μας επειδή νικήσαμε τους Πέρσες, ούτε ότι τώρα εκστρατεύουμε εναντίον σας επειδή αδικούμαστε. Έχουμε την απέτηση να κερδίσουμε τα περισσότερα από όσα και οι δυο έχουμε στο νου. Αφού ξέρετε και ξέρουμε ότι κατά την κρίση των ανθρώπων το δίκαιο λογαριάζεται μονάχα όταν υπάρχει ίση δύναμη για την επιβολή του. Και ότι όταν αυτό δεν συμβαίνει, οι δυνατοί κάνουν ό,τι τους επιτρέπει η δύναμή τους και οι αδύναμοι υποχωρούν και αποδέχονται. Όπως εμείς τουλάχιστον νομίζουμε, είναι χρήσιμο να μην καταργήσετε εσείς αυτό το κοινό καλό, αλλά να υπάρχουν, για αυτόν που βρίσκεται κάθε φορά σε κίνδυνο, τα δίκαια και τα εύλογα, ώστε να ωφελείτε κάπως αν πείσει. Και αυτό δεν είναι σε εσάς λιγότερο συμφέρον από ό,τι σε εμάς, γιατί αν νικηθείτε, θα μπορούσατε να γίνετε παράδειγμα στους άλλους για να σας επιβάλλουν την πιο μεγάλη τιμωρία. Εμείς, για το τέλος της ηγεμονίας μας, αν αυτή θα καταληθεί κάποτε, δεν ανησυχούμε. Όσο γι' αυτό, ας μείνει σε εμάς η φροντίδα να αντιμετωπίσουμε τον όποιο κίνδυνο. Εκείνο όμως που τώρα θέλουμε να κάνουμε σε εσάς φανερό, είναι πως βρισκόμαστε εδώ για το συμφέρον της ηγεμονίας μας και πως όσα θα πούμε τώρα, σκοπό έχουν τη σωτηρία της πολιτείας σας. Και πώς μπορεί να είναι ίδια συμφέρον σε εμάς να γίνουμε δούλοι και σε εσάς να γίνετε κύριοι μας. Επειδή εσείς θα έχετε τη δυνατότητα να υποταχτείτε,
πριν να πάθετε τις πιο μεγάλες συμφορές. Και εμείς, αν δεν σας καταστρέψουμε, θα έχουμε κέρδος. Ώστε δεν θα δεχτείτε, μένοντας εμείς ήσυχοι, να είμαστε φίλοι αντί εχθροί, σύμμαχοι όμως κανενός από τους δυο σας. Όχι. Γιατί δεν μας βλάφτει τόσο η έχθρα σας, όσο η φιλία σας. Η φιλία σας στα μάτια των υπηκόων μας θα ήταν απόδειξη αδυναμίας μας, ενώ το μίσος σας απόδειξη της δύναμής μας. Ώστε έτσι σκέφτονται οι υπήκοοι σας για το σωστό. Ώστε να βάζουν στην ίδια μοίρα εκείνους που δεν έχουν καμία φιλετική σχέση μαζί σας και εκείνους που οι πιο πολλοί είναι άπικοι σας. Μερικοί μάλιστα από αυτούς αποστάτησαν και υποτάχτηκαν. Ναι, το να σας υποτάξουμε, εκτός ότι θα αύξηνε τους υπηκόους μας, θα μας πρόσφερε και ασφάλεια. Και μάλιστα αν εσείς, νησιώτες και πιο αδύναμοι από άλλους, δεν υπερισχύσετε απέναντί μας, που είμαστε κυρίαρχοι στη θάλασσα. Και δεν νομίζετε ότι υπάρχει ασφάλεια στην πρότασή μας εκείνη? Γιατί πώς είναι δυνατόν να μην κάνετε εχθρούς σας, όσοι τώρα είναι ουδέτεροι, όταν αυτοί βλέποντας τα όσα έγιναν εδώ, πιστέψουν πως κάποτε εσείς θα επιτεθείτε και εναντίον. Και με αυτό τι άλλο μπορείτε να πετύχετε παρά να κάνετε εχθρούς σας, όσους είναι τώρα ουδέτεροι και όσους ποτέ δεν σκέφτηκαν να γίνουν, να τους στρέψετε και αυτούς εναντίον σας? Καθόλου. Γιατί δεν νομίζουμε ότι κινδυνεύουμε περισσότερο από αυτούς που, κατοικώντας σε κάποια στεριά, εξαιτίας της ελευθερίας τους, θα αργήσουν να λάβουν προληπτικά μέτρα εναντίον μας, αλλά από τους νησιώτες, όσοι, όπως εσείς, κατοικούν κάπου ανεξάρτητοι και όσοι είναι κιόλας ερεθισμένοι από τις αναγκαίες πιέσεις της ηγεμονίας μας. Αυτοί λοιπόν, με το να στηριχθούν πολύ στην απερισκεψία, μπορούν να φέρουν και τον εαυτό τους και εμάς σε φανερούς κινδύνους. Αν εσείς για να μην χάσετε την ηγεμονία σας και οι υπήκοοι σας, για να απαλλαγούν από αυτή, αψηφάτε τόσους κινδύνους, φανερό πως εμείς που είμαστε ακόμα ελεύθεροι, θα δείχναμε μεγάλη ευτέλεια και δειλία, αν δεν κάναμε το παν προτού γίνομαι δούλοι. Δεν αγωνίζεστε με ίσους όρους για να δείξετε την ανδρεία σας. Πιο πολύ πρόκειται να αποφασίσετε για τη σωτηρία σας. Δηλαδή, για το να μην αντιστέκεστε στους πολύ πιο δυνατούς από εσάς. Ξέρουμε όμως πως οι τύχες του πολέμου κρίνονται πιο δίκαια και όχι ανάλογα με τη διαφορά σε πλήθος ανάμεσα στους δυο αντιπάλους. Και για μας η άμεση υποχώρηση δεν δίνει καμιά ελπίδα. Το να αντισταθούμε όμως έχουμε πολλές πιθανότητες να σταθούμε όρθιοι. Όσοι στηριγμένοι στην ελπίδα τα παίζουν όλα για όλα, μονάχα όταν αποτύχουν τη γνωρίζουν. Αυτό εσείς, αδύναμοι, και που η τύχη σας κρίνεται μονάχα από μια κλίση της ζυγαριάς, ή θελήσετε να το πάθετε. Ούτε να μοιάζετε στους πολλούς, που ενώ μπορούν ακόμα να σωθούν με ανθρώπινα μέσα, όταν τους βρουν οι συμφορές και τους εγκαταλείψουν οι βέβαιες ελπίδες, καταφεύγουν στις αβέβαιες ελπίδες, τη μαντική και τους χρησμούς, κι όσα άλλα τέτοια φέρνουν την καταστροφή. Και εμείς θεωρούμε πως είναι δύσκολο να αγωνιστούμε ενάντια στη δύναμή σας και στην τύχη, αν αυτή δεν σταθεί αμερόληπτη. Όσο για την τύχη όμως πιστεύουμε πως δεν θα αξιωθούμε χειρότερη τύχη από τους θεούς, γιατί θεοφοβούμενοι εμείς αντιμετωπίζουμε άδικους. Όσον αφορά για τη δύναμη που δεν έχουμε, τις ελλείψεις μας θα τις συμπληρώσει η συμμαχία των Λακεδαιμονίων, γιατί είναι αναγκασμένοι να μας βοηθήσουν, αν όχι για άλλο λόγο, τουλάχιστον από φιλετική συγγένεια και αποτροπή. Δεν έχουμε λοιπόν καθόλου παράλογα τόσο θάρρος. Οι θεοί. Έχουμε τη γνώμη για τους θεούς και τη βεβαιότητα για τους ανθρώπους, ότι αναγκασμένοι από ένα φυσικό νόμο επιβάλλουν πάντα την εξουσία τους όπου είναι πιο δυνατή. Το νόμο αυτό ούτε εμείς τον θεσπίσαμε, ούτε θεσπισμένο πρώτοι εμείς τον εφαρμόσαμε, αλλά τον βρήκαμε να υπάρχει και θα τον αφήσουμε να υπάρχει παντοτινά, ξέροντας ότι κι εσείς και άλλοι, αν αποκτούσατε την ίδια δύναμη με εμάς, θα κάνατε τα ίδια. Όσο για την ιδέα σας για τους Λακεδαιμονίους, στην οποία στηρίζετε την πεποίθηση ότι από ντροπή θα σας βοηθήσουν, ενώ μακαρίζουμε την αθωότητά σας, δεν ζηλεύουμε την αφροσύνη σας. Και αλήθεια, τέτοια νοοτροπία δεν είναι καθόλου ευνοϊκή προς τις τωρινές παράλογες ελπίδες σας για σωτηρία. Αλλά κι εμείς γι' αυτόν ακριβώς το λόγο έχουμε αυτή τη στιγμή την πεποίθηση ότι οι Λακεδαιμόνοι για το δικό τους συμφέρον δεν θα θελήσουν να βλάψουν τους Μήλιους που είναι απικοί τους και να φτάσουν να γίνουν αναξιόπιστοι στους φίλους τους Έλληνες και ωφέλιμοι στους εχθρούς τους. Εγγύηση για αυτούς που θα συμπολεμήσουν δεν είναι η φιλική διάθεση αυτών που τους καλούν, αλλά αν υπερέχουν σε πραγματική δύναμη. Γι' αυτό οι Λακεδαιμόνοι το γνωρίζουν καλύτερα από καθένα. Φαίνεται απίθανο να στείλουν στρατό σε ένα νησί
την ώρα που είμαστε εμείς θαλασσοκράτορες. Αλλά θα μπορούσαν να στείλουν κι άλλους. Και έπειτα το κρητικό πέλαγος είναι πλατή. Και μέσα σε αυτό οι θαλασσοκράτορες είναι πιο δύσκολο να συλλάβουν παρά να σωθούν αυτοί που θέλουν να ξεφύγουν. Και έπειτα μπορεί να αποτύχαιναν και να στρεφόταν εναντίον σας. Και τότε θα είχατε να αγωνιστείτε για πράγματα πολύ πιο δικά σας. Τη συμμαχία σας και τη γη σας. Οι Αθηναίοι ποτέ ως σήμερα δεν τραβήχτηκαν από καμιά πολιορκία επειδή φοβήθηκαν άλλους. Είπατε ότι θα σκεφτείτε για τη σωτηρία της πολιτείας σας. Όμως δεν έχετε πει τίποτα στο οποίο βασισμένοι λογικοί άνθρωποι θα πίστευαν ότι μπορούν να σωθούν. Αλλά τα πιο δυνατά σας στηρίγματα είναι μελλοντικές ελπίδες. Και δείχνετε μεγάλη απερισκεψία αν δεν αποφασίσετε, όσο ακόμη είναι καιρός, κάτι άλλο πιο φρόνιμο από αυτά. Να μην πάει ο νους σας στην τροπή, γιατί πολλούς τους παρέσυρε η δύναμη μιας ελκυστικής λέξης, της λεγόμενης ντροπής. Και νικημένοι από τη λέξη, στην πράξη, έπεσαν θεληματικά σε αγιάτρευτες συμφορές. Αυτό εσείς, αν σκεφτείτε φρόνιμα, θα το αποφύγετε. Και δεν θα νομίσετε άπρεπο να υποχωρήσετε στην πολιτεία την πιο δυνατή, που σας προτείνει όρους λογικούς. Να γίνετε δηλαδή σύμμαχοί της, πληρώνοντας φόρο. Και ενώ σας δίνεται η επιλογή ανάμεσα στον πόλεμο και στην ασφάλεια, εσείς να διαλέξετε τα χειρότερα, επιζητώντας να φανείτε ανώτεροι. Γιατί όσοι στους ίσους δεν υποχωρούν, στους δυνατότερους φέρονται φρόνημα και στους κατώτερους δείχνονται μετριοπαθείς, αυτοί πιο πολύ προκόβουν. Σκεφτείτε λοιπόν, τώρα που εμείς θα αποσυρθούμε, και συλλογιστείτε πολλές φορές ότι αποφασίζετε για την πατρίδα. Για την μία και μόνη πατρίδα σας. Και πως από την μία αυτή η απόφασή σας θα εξαρτηθεί αν θα ευτυχήσει τούτη ή αν θα δυστυχήσει. Οι Αθηναίοι πρέσβεις αποχωρούν οριστικά από τις διαπραγματεύσεις. Μία δήλωση, παρακαλώ. Πραγματικά, ύστερα από τη δήλωσή τους αυτή, είναι οι μόνοι που κρίνουν τα μελλοντικά πιο καθαρά πως έχουν μπροστά στα μάτια τους. Και τα αδύνατα, επειδή τα θέλουν πολύ, τα θεωρούν σαν να γίνονται στην πραγματικότητα. Τα έχουν παίξει όλα και στηριγμένοι ολότελα στους λακεδαιμόνιους, την τύχη και τις ελπίδες τους, θα τα χάσουν όλα. Και η Μήλη, Ούτε γνώμη διαφορετική από την προηγούμενη έχουμε, ούτε και θα στερήσουμε μέσα σε λίγες στιγμές από μια πόλη που υπάρχει εδώ και 700 χρόνια την ελευθερία της. Αλλά έχοντας εμπιστοσύνη στη τύχη που χάρη στην εύνοια των Θεών και στους ανθρώπους, ιδιαίτερα τους Λακεδαιμόνιους, θα προσπαθήσουμε να τη σώσουμε. Τους προτείναμε να είμαστε φίλοι και να φύγουν από τη γη μας, αφού πρώτα κάνουμε συνθήκη που θα την κρίνουμε ωφέλιμη και για τους δύο. οι Αθηναίοι πρέσβεις αποχωρούν από τις διαπραγματεύσεις, επιστρέφουν στο στρατόπεδο και οι στρατηγοί, αφού οι Μήλοι δεν υποχωρούν σε τίποτε, αποφασίζουν να αρχίσουν αμέσως τις εχθροπραξίες. Και αφού μοιράσουν τη δουλειά στα στρατιωτικά τμήματα της κάθε πόλης, ζώνουν κυκλικά με τείχος τους Μιλίους. Οι Μήλοι καταφέρουν να κυριεύσουν ένα μέρος από το τείχος των Αθηναίων, όπου οι φρουροί δεν ήταν πολλοί. Ύστερα από το γεγονός αυτό, έρχεται κι άλλος στρατός από την Αθήνα, με αρχηγό τον Φιλοκράτη του Δημαία. Και οι Μήλοι, που πολιορκούνται πια πολύ στενά, έγινε μάλιστα και κάποια προδοσία από ανάμεσά τους, συνθηκολογούν με τους Αθηναίους, με τον όρο να αποφασίσουν εκείνοι για την τύχη τους. Και εκείνοι σκοτώνουν όσους Μήλιους ενήλικους πιάνουν και κάνουν δούλους τα παιδιά και τις γυναίκες.
το φως της οικουμένης. Άρμεγες με τα μάτια σου το φως της οικουμένης. Σαν να βάλε ψύχρα. Το καλοκαίρι αργεί. Χτυπάει το ρολόι της εκκλησίας. 12 χτύπησε. Μεσάνυχτα. Σιγά θα μας ακούσουν μέσα. Να κάτσουμε εδώ νας, στριμωγμένες. Να μας χτυπήσει δρόσο. Παράξενο δεν είναι να χτυπάει το ρολόι και να μετράμε από εξ αρχής. 2, 3, 5, 9. Να χτυπάει και να ακούμε. Παράξενο. Κι είμαστε τάχα εμείς που μιλάμε. Είμαστε εμείς που σαλεύουμε τα χείλια. Θαμμένες από χρόνια. Ηλιώτισσες. Ανοίγουμε το στόμα κι ήχος βγαίνει και τον ακούμε. Υπάρξε τάχα η Μήλο. Υπάρξαμε τάχα κι εμείς. Και έχουμε χέρια. Και κουνάμε τα χέρια και θυμούμαστε. Θυμούνται τάχα οι πεθαμένοι. Και κουβεντιάζουνε και ανοιγοκλίνουνε τα γλέφαρα. Μας και μας πήρε ο ύπνος. Χρόνια και χρόνια. Μη και τα είδαμε στον ύπνο μας. Και ο ύπνος τα παίρνει πίσω. Μικρό ήταν το νησί μας. Τόπος ήταν. Όχι θύμησες κι ονείρατα. Νησί ήτανε μικρό. Σαν δαχτυλίδι. Πολλά πράγματα δεν είχαμε. Πολλά δεν ξέραμε. Ήρθαν και δύσευτες χρονιές. Πότε βροχές κι αγέριδες. Πότε λιοπύρια και μεγάλες ξηρασίες. Μήτε σπυρί σταριού, μήτε πουλί πετούμενο. Καμίνιο τόπος, πυρωμένο σίδερο αγέρας. Σε στράβων απ' τη λάμψη θάλασσα. Μαχαίρι τάσπρο της ασβεστομένης μάντρας. Σούκοβε τα μαλλιά. Μια καμπάνα έλειωσε μόνο μιας. Και ένα ποτάμι σιδερένιο χύθηκε στα σκαλοπάτια. Οι ελιές βαράγιαζαν, πέφταν στεγνές στο χώμα. Σαν τα μάτια του ανήμπορου, σαν τα μάτια του νησταγμένου. Σαν τα μάτια του τυφλού. Τις μαζώναμε από χάμου, σκύβοντας. Ξανασκύβοντας κάναμε τις μετάνιες μας μπροστά σε ένα άδειο κόνισμα. Τις χώναμε μες στη λινάτσα, σαν να τις κλέβαμε από του χάρου τα δόντια. Και από πάνω οι φορατζίδες. Και από πάνω οι ασθένειες. Η στάμνα σπασμένη. Και η σκούπα μαδημένη, σαν το λιγνό λελέκι που φύγε τη νύχτα και αφήκε τις κουτσουλιές στον καπνοδόχο. Δεν είπαμε τίποτε. Δεν είπαμε τίποτες. Δεν είπαμε τίποτες. Δύσκολα ήταν τα λόγια. Ο τόπος στένευε. Μεγάλωνη σιωπή. Μες στη σιωπή, σαν πιο σίγουρες μοιάζαμε. Πιο σίγουρη κι η πέτρα στο ντουβάρι του σπιτιού. Κι η καρέκλα. Σημά στο παραθύρι. Πότε σκακοί αρχόνοι. Πότε σχηρότεροι. Πάντοτε σχηρότεροι. Μα πάλε, το ψωμί δεν μας έλειψε ολότελα. Μετρήσαμε τις μπουκές μας. Μετρήσαμε τον αγέρα, ανασένοντας κρυφά πάνω από το στρώμα του παιδιού. Μετρώντας ξεχνιόμασταν, βαλώνοντας τα μεγάλα τσουράπια. Βελονιά, βελονιά. 5, 7, 23, 26, 32, 45. Να νουριζόμασταν μονάχες. Μας έπαιρνε ο ύπνος στο σκαμνί. Κουτουλούσαμε. Τιναζόμασταν πάλι. Ανοίγαμε τα μάτια. Σταματάγαμε το μέτρημα. Ήταν πολύ μεγάλο το τσουράπι. Μεγάλο σαν άδειο λιμάνι. Κι όσο έραβες, η τρύπα μεγάλωνε. Όπως το μάτι του κρυμμένου μονόφθαλμου που δεν ήθελες να σε βλέπει. Και φοβόσουν πάλι μη του αγγίξεις το βολβό με τη βελόνη. Δουλέψαμε σε σειρά. Κάναμε και νυχτέρια. Κι ούτε ξέραμε αν είχε φεγγάρι. Κι ούτε αναρωτηθήκαμε. Τώρα μονάχα το συλλογιστήκαμε. Αμφίσα και το ξέραμε. Τον άνεμο τον ακούγαμε. Η πατατούκα του ώρες-ώρες πιανόταν όξο στο
καρφί του τοίχου, κι που κρεμάγαμε τις πλεξούδες στα σκόρδα, πιανόταν στο κλειδί. Σας σταματούσε, μας κράταγε για λίγο το δεξί μας χέρι στον αγέρα και το χρούδι της κουβέρτας έπεφτε απαλά, σαν τυχαίτη το αλόγου που γύρισε στα χούρι. Τα λιανοπορέψαμε, με τούτο και με εκείνο, με κρυθάρι, με μπομπότα, με πίτουρο. Δώσαμε και στις κότες. Καιρό να περάσουμε τη χτένα στα μαλλιά μας δεν είχαμε. Δεν μας ένοιασε. Μηδά τα περιστέρια, μηδά οι κότες, τυράννες στον κατρέφτη. Μας ξάφνασε μόνο που δάμε τα μανίκια στην πουκαμίσα του άντρα μας, μακριά κρυβεγμένα. Το νιώσαμε. Αν μας άγγιζε τότες, είχε 2 βρεγμένα βραχιόλια στα χέρια του. Νιώσαμε τη δροσιά, στεκούμενη στην πλάτη μας. Το πουκαμίσο του δεν του το ράψε, δεν του το ράψε. Όλο με καρφίτσες του το καρφώσε. Να το φοράει, να το φοράει και να λαχώνεται. Να το φοράει και να λαβώνεται. Παράξενο Θεέ μου. Ένα θάμα είναι ο κόσμος. 2 βρεγμένα μανίκια. Μια μέρα πάλι, παστρεύοντας ένα μεγάλο καλαμπόκι, φύλλο το φύλλο, μεγάλα φύλλα, σφιχτά. Μείναμε με το στόμα ανοιχτό. Το καλαμπόκι γελούσε, με 1000 δόντια πανωτά, χρυσωμένα από τον ήλιο. Πάνω στο λόφο, στα καμίνια, Γιωργή, Γιωργή φωνάζανε. Χώσαμε το καλαμπόκι στον κόρφο μας. Δεν το δακώσαμε. Σκάψιμο, τρίγος, κλάδεμα, το πότισμα στο χωραφάκι, η πουγάδα, η λάτρα του σπιτιού, το σιδέρωμα. Κι έξω από το σπίτι να βραδιάζει ένα ήσυχο βράδυ, ανοιξιάτικο. Λιανό, λιανό το φεγγαράκι, φαίνονταν πίσω από το τζάμι, τόσο απόμακρα, σαν να μας κράτησαν κι εμάς, μακριά από τον κόσμο. Ανάβαμε το λίγο. Και τότες, με τον τρίγο, σαν γύρναγαν από τα πατητήρια οι άντρες μας, βαμμένοι, ολοσούμπιτοι στο μούστο, πόδια, χέρια, μούτρο, σόβρακα, κάμισα, κόκκινη της οργής και της χαράς, κόκκινη σαν εκείνους τους παλιούς θεούς που λένε. Σταγόνες αίμα πίζανε στις χουρές τρίχες των ποδιών τους, σαν πως να γύρναγαν από μεγάλο κρυφό φωνικό, και βιαζόμασταν να τους κρύψουμε, να ζεστάνουμε στο καζάνι το νερό, να τους πλύνουμε τα ποδάρια ως απάνω, να τους πλύνουμε τα βρακιά, τα πουκάμισα, να φύγουν τα σημάδια, να φάνε το δείπνο τους γλίγορα, να τους κρύψουμε κάτω από τα σεντόνια. Χρόνια σε περίμενα σε ένα παραμύθι, στα μαλλιά 30 και πουλιά στα στήθη, κι ήρθες ένα σούρουπο παραβάνε τα αστέρια, στην πληγή μου ασάλευτα 20 μαχαίρια, στην πληγή μου ασάλευτα 20 μαχαίρια.
σε περίμενα και προσμένω ακόμα. Κόκκινα τα σύννεφα μάτωσαν το χώμα κι ήρθες ένα σούρουπο παναβάλε τα αστέρια στην πληγή μου ασάλευτα 20 μαχαίρια στην πληγή μου ασάλευτα 20 μαχαίρια. Κρυφογελάγαν τότε κάτω από τα μουστάκια τους, σαν να μας είχαν βάσει και εμάς το μεγάλο μυστικό τους. Και μυστικό δεν ήταν, μόνο ύπνος ύστερης, αναπαμένος. Άι, ο τρίγος με τις ψάθες, τα κοφίνια, τα μαχαίρια. Μου σκοβόλαγε η ρούδα. Ροδίτη μου σκοβόλαγε ο γυαλός. Γλιστρώγαν τ' άλογα στο καλτερίμι. Μεγάλα, καστρωμένα βαρέλια, ρουχάλιζα στο υπόγειο. Το κρασί, άλλοι το πίναν. Μόχτος και μόχτος. Μόχτος και μόχτος. Τρίγος, κλάδεμα, πότισμα, σφουγγάρισμα. Κοκάλωσαν τα γόνατά μας. Καιρό, δεν είχαμε να μείνουμε μέσα μας. Δεν το θέλαμε να μείνουμε μέσα μας. Δουλεύοντας μεγαλώσαμε. Δουλεύοντας μάθαμε να δουλεύουμε. Δουλεύοντας μάθαμε να ξεχνάμε τα βάσανα. Να ξεχνιόμαστε. Να ξαναρχίζουμε. Τα καλοκαίρια, πέρα στο νησί μας, πώς τραφτάλιζαν τα μεσημέρια. Τότες που σφύραγαν τα μεγάλα μελτέμια και έτρεμε σύγκορμο το πέλαο σπασμένο. Ήταν ο κόσμος λάμψη, απαντοχή και κόκκινες πράσινες πίθες. Μέσα στο σπίτι κούρνιαζε η δροσιά σαν πως πουλί πολύ μεγάλο, πολύ αλαφρύ. Γιόμιζε την κουζίνα. Δεν σου μένει τόπος καθόλου να κουνηθείς, να συγυρίσεις, να σταθείς στον αργαλιό. Μη και πατήσεις εκείνο το χρυσό πουλί με τα μερεξεδένια μάτια. Μη δεν να κάνεις έτσι με το χέρι σου. Να διώξεις μια χαζόμυγα που εστάθη στο πλημμένο νεροπότηρο και με τα δυο ποδάρια της ξύνει το σβέρκο της. Τίποτες, τίποτες. Μη και μαδίσεις κάνα πουπουλάκι του χρυσού πουλιού και ευτής ραγίσει ο κόσμος. Αχ, ένα πούπουλο και έμενες έτσι, βουλιαγμένη στην καρέκλα, ασάλευτη, με τα χέρια στα γόνατα, σε ένα βαθύ αποκάρωμα, χρυσή κι εσύ, σαν κόνισμα, ζωγραφισμένο σε σανίδι από κυπαρισόξυλο, σαν κάποιος τάχα να σε πίστευε, να σου βάλε τάμα, να σε χρήσωσε. Και τότες, μέσα μας κι εμείς, σαν να πιστεύαμε σε εμάς τις ίδιες. Ήτανε το μεγάλο φως του θέρου. Εκείνος σκέπαζε τη σκλαβιά και το χάροντα. Ήτανε το μεγάλο φως και τα φύλλα και τα ξούριστα μελτέμια με τις τρανές κοχύλες τους, φωνάζοντας όξω μαζί με τα τζιτζίκια. Και μες στο σπίτι, η κοιμισμένη γάτα πάνω στο κρεβάτι. Αχ, πώς πιστέψαμε στο φως οι σκότεινες και πώς τη ζήσει αφανισμένες. Κι ένα άλλο μεσημέρι, πώς εγίνηκε, σκύβοντας πάνω από το πηγάδι, βιαστικά, βιαστικά, κάτι να δούμε, όχι να βγάλουμε νερό, ξέροντας, έτσι, κρυφά, σαν αμαρτία, μας ξάπνασε το τσίριγμα της πίκρας, μαζί με ένα πουλί, τσιρίζοντας ψηλά ψηλά στον ουρανό, σε ένα μέρος που δεν το καρτερούσαμε, ίσα πάνω στη ράχη, μας σημάδευε πισόπλατα. Πιάσαμε τότε μες στην τσέπη της ποδιάς μας τα κλειδιά της αποθήκης. Κοιτάξαμε τη σικιά, τα φύλλα της πλατιά σαν δουλευτάδικες παλάμες. Δεν ήταν τίποτες. Μπήκαμε μέσα. Ησυχία. Μονάχα μία κρίδα στέκονταν στα πισινά της πόδια, εκεί, στο νεροχύτη, και μας τηρούσε με μεγάλα, ολοστρόγγυλα, πράσινα
πράσινα μάτια. Γινόταν πότε μια μικρή σιωπή ανάμεσα στις ώρες. Σαν να λείπαμε εμείς. Και το σπίτι να συγυρίστηκε μόνο του. Σαν να σταμάτησε ξάφνου το ρολόι απάνω στο τραπέζι και μαζί του σαν να σταμάτησε ο χρόνος. Και πια δεν ήταν τίποτα να γίνει. Δεν ήταν τίποτα που να γίνει. Σαν ψέματα το λοιπό. Τα γεννητούρια, τα ξόδια. Και το τσουκάλι που ακουγόταν να κοχλάζει στην πυροστιά. Σώπασε. Και ο σύγλος που τραβούσαν όξο νερό από το πηγάδι. Σώπασε και εκείνος. Κόπηκε το σκοινί. Βούλιαξε ο σύγλος. Βουλιάξαμε. Ήσυχο βούλιαγμα. Ξαπόσταμα. Και να το ξέρεις που είσαι βουλιαγμένος. Κι αν κάποιος πάνω από το νερό φωνάξει το όνομά σου, να το ξέρεις που δεν μπορεί να σε βρει. Μόνο η φωνή του να βουλιάζει αργά μες στο νερό, σαν το κομμένο σκουλαρίκι της σκυμμένης πάνω από το πηγάδι συνυφάδας. Και τότες, μες στο λαγοκύμισμα, το βελόνι που κράταγε στα χέρια σου, σου τσιμπούσε από μόνο του το δάχτυλο. Ξύπνα, σου λέγε, ξύπνα, δεν κάνει, σου λέγε. Όπως δεν κάνει μες στην εκκλησία να βλέπεις έξω από το παράθυρο. Και αρπαζόσουν με μιας από το βελόνι, τραβούσες το δεξί σου χέρι πάνω κάτω, όπως κάνεις το σταυρό σου, για να ξορκίσεις το κακό, να κυνηγήσεις τον ίσκιο. Τραβούσες μάνι την κλονιά, σαν άδαινες στο σκοινί του σύγκλου. Πιανόσουνα και ανέβαινες επάνω. Μονάχα ο φόβος ξόμενε πάντο της. Κάθε που βγαίναν όξω τα παιδιά μας, και χάσουν τη στράτα και δεν ματαχυρίσουν. Και σφοντάψει πάνω τους ίσκιος τρανός, με το μαχαίρι στα δόντια. Μην παίζεις το καυκί τους ότι αβαίνουν. Είναι χοντρή πινακίδα της ταβέρνας. Πολύ χοντρή και αναγερτή, με ξευγαλμένες πρόκες σαν τα δόντια του Λιόντα. Εκείνη λες, ζωγραφιστεί με δυο κοτόπουλες στις σούγλες, στις δυο πάνω γωνίες. Μην τους χτυπήσει αστροπελέκι. Πως ανοίγουνε το στόμα τους να πούν. Φόβος και τρόμος. Ο χειμώνας ερχούντανε. Τρέμαμε σύγκορμες. Σηκωνόταν η πέτσα μας. Τα χέρια μας. Τα χώναμε μες στα τσουράπια των παιδιών μας που λείπανε. Σαν πως να πιάναμε τα πόδια τους για να τους τα ζεστάνουμε. Ζεσθενόμασταν. Μόνε τυράγαμε κατά την πόρτα. Μη και μπουν ξαφνικά και μας έβρουν, έτσι ξεχαζεμένες, με τα χέρια μας μέσα στα τσουράπια τους. Φτάνει να ερχόταν, κι ας ήταν να μας βρίσκαν, και να κόβαμε τα νύχια των ποδιών μας, δίπλα στο τσουκάλι. Ήταν και μια κρυφή τρύπα στον τοίχο. Εκεί φυλάγαμε χρόνια και χρόνια, τίποτες πεντεροδεκάρες που περσέβαν από τα ψώνια. Τους μπουναμάδες της πρωτοχρονιάς για τις δύσκολες ώρες. Τίποτες ψευτοπράγματα. Σφαλάδα με την τρύπα με χαρτί. Δεν φαινόταν. Καμιά Κυριακή που λείπαν όλοι στην πλατεία, για κάτω στα προγιάλι. Τα βγάζαμε, τα μετράγαμε, δεν φτάνανε. Έχει ο Θεός, λέγαμε. Χαιρόμαστανε τούτο το μικρό κομπόδεμα. Πώς θα έπαιζαν τη θυγατέρα στα ματόφυλλα, να ξετυλάς μπροστά στα μάτια της δυο κεντητά σεντόνια, δυο μαξιλαροφίκες, μια κόκκινη κουβέρτα με δυο τα άσπρα πουλιά, να φιλιούνται μύτη με μύτη. Δεν φτάνανε. Τα κρύβαμε πάλι στον τοίχο. Μια μέρα ανοίξαμε την τρύπα. Λείπανε. Δεν είπαμε λέξη. Ήρθαν τ' άλλα. Πιο βαριά. Τα αποσκεπάσαμε. Μόνο πότε που το θυμούμαστε. Την ώρα της λάτρας. Για το βράδυ στο στρώμα. Δεινά στο στομάχι. Πιο κάτω. Κοντά στον αφαλό. Ένα σκόμποσο. Ένα μπαλάκι κούφιο και βαρύ. Σαν πως η τρύπα εκείνη στον τοίχο να γίνει μέσα στο κορμί μας. Σοβαντήσαμε αργότερα τον τοίχο. Τίποτα δεν φαινόταν. Είτε που γυρνάγαμε κατά εκείνο το μέρος στο μάτι.
Ήρθανε και ώρες ήσυχες. Δεν λέμε. Σαν όταν Σάββατο βράδυ ξεμπλέκαμε από τα χρέιτα του μπακάλι και το λάδι στο κιούπι. Θα φτάνε ακόμα κανένα 2 εβδομάδες. Μπορεί και μήνα. Σαν όταν ξεμπλέκαμε μπλιό την μπουγάδα και το μπουγαδοκόφινο στέγνωνε στην αυλή καλόκαρδο και στο σκηνή στεγνώνανε τα ρούχα. Και απέτα βαζόναμε, τα ρίχναμε στον ώμο. Μας άγγιζαν το μάγουλο. Ζεστά, αχνιστά, κρουστά, ευωδιασμένα από ήλιο και σαπούνι. Και απ' την άλλη, ευωδιά της τελειωμένης δουλειάς. Και κάτι σαν τριαντάφυλλο Και ένα χνουδάκι απαγκάθι είχε σταθεί του παιδιού το πουκάμισο και μας γαργάλαγε κάτω από τα αυτή. Κι ήθελε να μας κάνει να γελάσουμε. Κι ήθελε να μας κάνει πάλι νιές. Τα κατάφερνε. Γελούσαμε μέσα μας. Έτσι, τρυφερεμένες και ίδιες από το μόχτο μας και μυστικά περήφανες, με τόσα ρούχα παστρικά στον ώμο μας, σαν πως ελό μας να σηκώναμε ακέργιο τον ντουνιά και βάρος δεν είχε. Εμείς τον αλαφρώναμε. Μας αλάφρωνε. Ήσυχες ώρες, δεν λέμε. Και το σιδέρωμα δεν έβγιαζε. Μια νύχτα, καθισμένες στο κατόφλι, τότε που κρυφά βαλνόμασταν να στοχαστούμε, σαν τι να είναι το φεγγάρι. Ένα γυάλινο βάζο, γεμάτο αλάτι, λιγουλάκι νοτισμένο. Κάλιο, μια χρυσή καντήλα, στο κόνισμα μιας γαλάζιας Παναγιάς. Για μια φωλιά απάχερο φουφουλιαστό και μέσα της χρυσό ταϊδόνι στρογγυλοκαθότανε και δεν τραγούδαγε. Μα εμείς τα ακούγαμε. Τρι, τρι, γλυκοκέλαδος ήχος. Μικρό πουλί, τριανταφύλλι, δεμένο με κλωστίτσα. Μικρό πουλί, τριανταφύλλι, δεμένο με κλωστίτσα. Με τα σγουρά φτεράκια του στον ήλιο πεταρίζει. Με τα σγουρά φτεράκια του στον ήλιο πεταρίζει. Αν το τύραξεις μια φορά θα σου χαμογελάσει. Αν το τύραξεις μια φορά θα σου χαμογελάσει. Κι αν το τύραξεις 2 και 3 θα αρχίσεις το τραγούδι. Συλλογιζόμασταν καμιά φορά κι εμείς Και μας άρεσε. Για κάποτες, μια σκόλη, κουβεντιάζοντας από πόρτα σε πόρτα με τις καλές γειτόνισσες. Ποιος μας άφησε χρόνος, ποιος γεννιόταν. Κι είχε στην τσέπη της ποδιά σου λίγα αμύγδαλα και κάθε τόσο τ' άγγιζες με τα δάχτυλά σου. Τ' άσφιγγες. Έτσι, να νιώθεις το στέριο σχήμα τους, την κόψη τους. Σαν μικρά σφαλιχτά καραβάκια που μες στα μπάρι τους σφιχτοκρατάν την άσπρη ψύχα. Τα σκληρά αμύγδαλα τα αγγίζαμε στην τσέπη μας, γιατί το βράδυ ήταν διάφεγγο πολύ. Διάφεγγη και η ψυχή σου, διάφεγγη και η ζήση. Και δίχως να το καταλάβεις, σου φεύγε μέσα από τα χέρια. Γι' αυτό μαθες, πιο μέσα, κάτω από τα λόγια που μιλάγαμε. Σωπαίναμε. Κι αφού γκραζόμασταν εκείνη τη μεγάλη σιγαλιά που μερμικιάζει από άγνωστα πράγματα. Σαν που σαλεύει μόνο το κουρτινάκι, δίχως να φυσήξει αγέρας. Σαν που από μόνη χαμηλώνει η λάμπα, που μια ώρα πριν την είχαμε γιομίσει. Σαν που σοριάζεται η σκόνη στο σιδερένιο κουτί με τα κεραίνια στεφάνια. Σαν που βρίσκεις απάνω στο τραπέζι, που πριν
πριν λίγο το έχεις παστρεμένο, ένα κομμάτι τριμμένο σουβά. Στρέφεις ευτύχη το κεφάλι σου πάνω και το ταβάνι είναι στη θέση του. Και μια μεγάλη αράχνη πασχίζει να κρυφτεί από τα μάτια σου. Δεν κρύβεται. Τα βράδια του καλοκαιριού δεν σου έκανε καρδιά να μπει στο σπίτι, να πλαγιάσεις. Λιγάκι ακόμα στην αυλή, λιγάκι ακόμα να τυράξεις τον κόσμο. Και ερχόταν πάλι ο κόσμος κατά τη μεριά μας, σαν καλό γαϊδουράκι, με δυο μεγάλα βαρύκο αυτιά. Τίναζε το ζερβί του κάθε τόσο να διώξει ένα κουνούπι για ένα αστέρι. Εμείς δαγκώναμε τα χείλια. Μη μας ξεφύγει γέλιο. Μη γρικήσουν μέσα τα παιδιά που κοιμόντανε. Μη μας γρικήσει ο άντρας και θα ρέψει πως ξεμοραθήκαμε. Καλά ήταν τότες, κι ούτε που το ξέραμε. Οι παιδες ξόμεναν ζεστές στον ήλιο από την δροσιά της μέρας. Δίπλα ακουγότανε ζεστό φουρφούρισμα από τις σκότες μέσα στο κοτέτσι. Και το τραγούδι κάτω στα ριχά του ψαρά μέσα από τη βάρκα. Και το μεγάλο ξερό φύλλο της μουσμουλιάς που γκρεμιζόταν με δυνατό κρότο μες στο χρόνο. Κι ύστερα η σιγαλιά γινόταν πιο σιγανή, σαν τον κατρέφτη. Ξεχάστηκε κάτω από τα δέντρα. Γνωρίζαμε τους ήχους. Γνωριζόμασταν ξανά με κάτι της αγαθό, λησμονημένο. Αθόρυτη χελώνα. Νυχτοπερπατούσε αργά μες στον κήπο. Άναβαν δυο κολοφωτιές στα φαναράκια τους να τη φωτίσουν. Μια μέλισσα κοιμόταν. Ακουγόταν που ρουφούσε το σάλιο της. Και το τρίξιμο από το φτερό της πεταλούδας. Δεν χωρούσε μες στο γαρούφαλο. Όλο αναδεύονταν. Όλο άλλαζε πλευρό στον ύπνο της. Τα ρουθούνια μας γνωρίζανε μια-μια τις μυρωδιές από τα μικρά ποτισμένα περβόλια. Αυτό είναι ματζουράνα, λέγαν τα ρουθούνια μας. Αυτό είναι δυος μας. Αυτό βασιλικός. Για χαμομήλι. Για τριαντάφυλλο. Αυτό είναι μαϊντανός. Και μέσα μας χαρχάλευε ένα χαμόγελο. Σαν που τεινάζει σε ένα ρούχο παλιό. Και πέφτει χάμου την τεινίζοντας ένα μικρό παιδικό δαχτυλίδι που το λόγιαζε σχαμένο. Καλά ήταν. Και πρεπό δεν είναι να είμαστε αχάριστες στη ζήση. Για θυμηθείτε εκείνα τα νηξιάτικα λιογέρματα συντρόφοι σας. Ήσυχα, θεόπεμπτα. Κρούσταλο η θάλασσα. Κατάρτια και σκοινιά βρεγμένα. Και κουπιά βυσσινιά λαμποκόπαγα. Μια άγκυρα ανέβαινε. Στις άκρες της κρεμόντανε στραφταλιστά γιορτάνια. Τι κοράλια, τι ρουμπίνια και μαλάματα. Μια κόρη σεριανούσε μόνη στα κρογιάλικά του, ως να σεριάναγε σε έναν άλλο κόσμο. Αλαφρό ίσκιωτη. Το κούτελό της δεν έγερνε. Νησάκια ξάφνου φανερώνονταν πέρα, βαθιά στο πέλαγο. Δεν τα είχαμε ποτέ μας ξαναδεί. Δεν ήταν άλλοτες. Γαλάζια, δυο φεγγανισάκια. Ανάβαν μόνο μια στο λιόγερμα. Και έγονταν και σβήνανε. Ύστερα γίνονταν στάχτη. Λιώνανε μέσα στη νύχτα. Μα ελόου μας, τα είχαμε δει και ξέραμε πως ήταν. Και ξέραμε που ο κόσμος ήταν τρανός. Πιο τρανός από όσο βλέπαμε. Και δεν ήμασταν μόνες. Φτάσανε ένα σούρβο, ματατοφόρη, λέει, από μια χώρα, μεγάλη χώρα, με μιλούνια καράβια, με μεγάλα άσπρα σπίτια. Πέτρινοι ανθρώποι, λέει, καθούνται ολόρθοι σε αψηλές κολόνες και έχουν πολλά σκολιά από άσπρη πέτρα. Μας σώσανε τα φίδια. Πολύ καινούρια ήταν τα ρούχα τους, πολύ γυαλίζαν τα μορφοπλούμι στα ραβδιά τους. Από ψηλά κοιτάζαν. Κάτι βλέπαν που δεν το βλέπαμε εμείς. Τρανά καράβια, 50 κουπαϊντούσαν, αρεβιασμένα μπροστά στο νησάκι μας. Οι ναύτες τους δεν μπήκαν στη στεριά μας. Δεν πάτησαν το πόδι τους στις ταβέρνες μας. Εκεί λουφάζαν μέσα στα καράβια, καρτερώντας το σινιάλο. Μονάχα, ετούτοι εδώ οι μαντατοφόροι, από την ξένη χώρα.
Ήτανε λέει Ρωμιοί και Λόουτους και μαζέψανε τους άντρες και τους γιους μας απάνω, στην απάνω τάπια, κι που είναι στημένο το παλιό σκουριασμένο κανόνι. Μονόφθαλμο, καλόβολο, απ' τα χρόνια των παππούδων μας να το καβαλικεύουνε τα περιστέρια, τα σπουργίτια, τα παιδιά να παίζουν τους τρανούς καβαλαρέους, τα θερινά βραδάκια πριν το δείπνο, να τρυπώνουνε τα χέρια τους στην άδεια μπούκα, να πιάσουν τάχα μου το πόδι της νεράιδας και να τριέψουν. Τους μαζέψαν κι πάνω! Εμείς γύρω-τριγύρω κολλημένοι στις πόρτες. Ήσυχα μίλησα. Κι είναι η ησυχία που την οσμίζασε πριν από την πόρτα. Τα λόγια τους δεν τα καταλαβαίναμε. Μόνο τον ήχο τους κρατήσαμε. Παραδοθείτε, λέει είπαν. Αλλιώς θα σας χαλάσουμε. Πολλά είπαν. Μ' άλλα λόγια τα είπαν. Εμείς αυτό καταλάβαμε. Παραδοθείτε! Άμε έτσι, στα καλά καθούμενα, έτσι, με σταυρωμένα χέρια. Ανατηράγαμε τους άντρες μας, σφιγμένα τα σαγόνια τους, μουγγί, σαν να κρατάγανε στο στόμα τους ένα τρανό πουπουλιτό. Και οι άλλοι να λένε και να λένε, όλο και πιο μικρά τα μάτια τους, όλο και πιο γοργά τα λόγια τους, τα στόματά τους όλο πιο μεγάλα. Κατάπιναν τον αγέρα μας και πια δεν είχαμε εμείς να ανασάνουμε. Μαρμαρωμένοι οι δικοί μας. Κάτι είπαν μέσα από την πέτρα. Κάτι αποκριθήκανε. Κάτι τιμή είπαν. Κάτι της πατρίδα. Και έτριξε τούτος ο λόγος, έτσι που τρίζουν τα θεμέλια του σπιτιού με το σεισμό. Και λες θα σπάσουν ούλα τα τζάμια. Και μαζί τα καλά ρακοπότηρα στο ράφι του τοίχου που τάχαμε για τους μουσαφιραίους. Καλά τα είπαν. Γεια στο στόμα τους. Τιμή, πατρίδα. Και κοιτούσαν χάμω τα παπούτσια τους. Κι απ' ένας λόγος, πιο δύσκολος ακόμα, πιο τρανός, λευτεριά το είπαν. Ναι, λευτεριά. Κι άστραψε ένα μεγάλο μαύρο φως, ως πάνω στα μεσούρανα. Ναι, λευτεριά. Και τι θα πει δεν ξέραμε. Βουρκώσανε τα μάτια μας. Βούρκωσε κάτω η θάλασσα. Μελάνιασε το περιγιάλι. Ένα παιδί έβαλε μονομιά στα κλάματα. Σαν πως να του είχαν σφάξει κιόλας τον πατέρα του. Η θεία Κώστενα προχώρησε ένα βήμα μπρος. Έβαλε πίσω της τα χέρια της και έλυσε την ποδιά της σαν να τα πια να μην ξαναδουλέψει. Κι ύστερα άσκησε να τη δέσει πάλι πιο σφιχτά. Δεν τα κατάφερε. Τηρούσε με τα χέρια της να τρέμουνε. Μεγαλωμένα χέρια. Όπως τα χέρια κέριου του νησιού μας. Τα λουριά δεν τα βρίσκανε. Πες που χαθήκαν τα λουριά. Πες που μαλάκωσαν τα δάχτυλιά της. Τριγύρω φάρδεν η σιωπή. Κι άκουσαν. Τι ήταν εκείνη η λάμψη, εκείνη η λαμπάρα, ο βουρνιαυτός. Απ' τα καράβια βαρούσαν μπάλες. Ποτέ κιόλας πατήσαν οι ξένοι τη στεριά μας. Που βρήκαν τις πάθες οι δικοί μας. Πέφταν τα τυχιά, λιθάρια σφεντονιούνταν. Λάδι καυτό κοχλάκισε στα λούκια. Αίμα κυλούσε. Διπλώσε κι ως ο λόγος βρόντιξε στον αέρα. Λευτεριά για θάνατος. Πόρτα της ταβέρνας, μια παλάμη τυπωμένη με αίμα. Έγειρη πόρτα. Τρέχαν όλοι. Κραυγές πάνω από το κάστρο, κάτω από το κρογιάλι. Λευτεριά για θάνατος. Αυτά τα κόκκινα σημάδια στους τοίχους μπορεί να είναι και από αίμα. Όλο το κόκκινο στις μέρες μας είναι αίμα. Βασίλεψες, αστέρι μου, βασίλεψε όλη η πλάση. Κι ο ήλιος κουβάρει ολόμαυρο,
το φέγγος του έχει χάσει. Κόσμος περνά και με σκουντά, στρατός και με πατάει και με το μάτι ούτε γυρνά, ούτε σε παρατάει. Ανασηκωθήκα, το πόδι στέκει ακόμα. Φωσιλάρο, λεβέντη μου, μ' ανέβασε απ' το χώμα. Τώρα σημαίες σε ντύσανε, παιδί μου εσύ κοιμήσου κι εγώ πάω στα αδέρφια σου και περνώ τη φωνή σου. Μην ήμασταν εμείς που φωνάζαμε. Φωνές μεγάλες. Πόνος και φόβος. Ανάμεσα στον πόνο και στον φόβο, πιο δυνατός είναι ο φόβος. Πόνος και φόβος μήτε. Τα καδρόνια καιγότανε. Πέφταν. Πήρε φωτιά η σημαία της Δημαρχίας. Λαμπάδιασε. Έπεσε μέσα στο δρόμο. Σαν μεγάλο κίτρινο φύλλο. Στρέψαμε μια στιγμή και τυράξαμε. Το κοντάρι καιγόταν ακόμα. Σαν έρημο δάχτυλο που πια δεν είχε τίποτες να δείξει. Λευτεριά για θάνατος. Τρέχαμε πάνε. Τη λευτεριά. Τη θάνατος. Που πήγαν τα παιδιά μας. Τρέχαμε έτσι στα κουτουρού. Πάνω κάτω. Ο τόπος άλλαζε. Δεν φαινότανε που βρισκότανε τα σπίτια μας. Σπίτια δεν ήταν. Μόνο κόκκινες γλώσσες μεγάλες. Με μια χαψιά καταπήραν ένα μπαλκόνι. Μια στέγη. Μια σκάφη. Μια κλιματαριά. Μια πόρτα. Δυο παράθυρα. Την εκκλησιά με τα καμπαναριά. Φόβος και πόνος. Μήτε φόβος. Μήτε πόνος. Ως ξεστομίσατε το Λευτεριά. Ως ξεστομίσατε το θάνατος. Το διάλεγμα από τα πριν το κάνατε. Θάνατος μόνο. Αρσενικιά ψυχή δεν έμεινε. Τα μάτια μας δεν ξέρανε να κλάψουν. Τα πόδια τρέχανε από μόνα τους. Δεν ξέραμε που τρέχανε. Το στόμα φώνασε από μόνο του. Δεν ξέραμε τι φώναζε. Τα μάτια βλέπαν από μόνα τους. Δεν ξέραμε τι βλέπαν. Ούλα ένα μαύρο και ένα κόκκινο. Ένα άλογο έτρεχε. Μια γελάδα κουνούσε την ουρά της. Έδιωχνε μια μύγα. Αυτό το είδαμε. Ένα σπασμένο τζάμι. Ανάμεσα από τα χόρτα. Μια γάτα σκοτωμένη στα πλακάκια. Σπίτι δεν ήταν. Μονάχα τα πλακάκια της κουζίνας. Το ναμάτι της γάτας. Μισάνυχτο. Ένα τζάκι βγαλμένο στον δρόμο. Χακάρισε μια κότα. Μια
Αγριά-αγριαμένη, βούτυξε το αυγό. Το ήταν άσπρο, καταστρώτικο. Το σπίσε και το ρούφηξε. Τα σπράδια τρέχαν από τα χείλια της. Ποιος σε φώναζε, παιδί μου? Μέσα από τα πηγάδια φώναζε. Τυφλός διακονιάρης, στα σκαλιά του Άι Νικόλα, άπλωνε ακόμα το χέρι του. Ένας στρατιώτης με μια σπαθιά του το κόψε. Το σήκωσε από χάμω. Έτρεχε το αίμα ποτάμι. Πάρ' το, του είπε. Του το ρίξε στα γόνατα. Θεέ μου, φώναξε μια φωνή. Ποιος φώναξε? Θεέ μου, ξαναφώναξε. Και εκείνη η φωνή. Παιδί μου, παιδί μου, παιδί μου. Σπλάχνω των σπλάχνων μου. Καρδούλα της καρδιάς μου. Πουλάκι της φτωχιάς αυλής. Αν θέτεις ερημιάς μου, πουλάκι της φτωχιάς αυλής. Αν θέτεις ερημιάς μου, πέταξε τα γόρι μου, που πήγε, που μ' αφήνει, χωρίς πουλάκι το κλουβί, χωρίς νερό η κρίνη. Πώς κλείσανε τα ματάκια σου, και δε θωρείς που κλαίουν, και δε σαλεύεις, δε γρικάς τα ουμικρά σου λέω, και δε σαλεύεις, δε γρικάς τα ουμικρά σου λέω. Από τον ήχη του ποδιού, ως τη ρίζα της τρίχα στο κεφάλι, δεν σταμάταγε. Κι ύστερα τίποτες. Μια βουβαμάρα με ξένα πατήματα. Νύχτωσε. Εμάς μας δέσανε τα χέρια. Μας πετάξαν στα καράβια παροντά τη μια στην άλλη. Κλειστά τσουβάλια, άδεια τσουβάλια. Τίποτες δεν ήταν μέσα στα τσουβάλια. Μήτε ένα τζοβαϊρικό, μήτε περούνι, μήτε θύμηση. Άδειο. Ένα άδειο που πονάει. Και φωνή δεν έχει. Και αχ δεν βγάζει. Άδειο τσουβάλι. Όχι άδειο. Κόκαλα είχε μέσα. Σαν χτύπαγε κλεισμένος αγκώνας κάτω στο καραβιού το ξύλο. Γκάπ έκανε. Μικρός κρότος ακούγονταν. Τα κόκαλά μας ήταν μέσα σε εκείνο το τσουβάλι. Εδώ μας κουβάλισαν. Δούλες στα ξένα. Δεν ξέρουμε τον τόπο. Δεν ξέρει το χέρι μας το χέρι της σκούπας. Το πόμολο της πόρτας. Τη γωνιά του τραπεζιού. Το χερούλι της στάμνας. Ξένα. Ξένα. Δεν το ξέρουν τον αέρα τα ρουθούνια μας. Τις μυρωδιές δεν τις γνωρίζουν. Το στρώμα γεωμάτο καρφιά. Δεξά ζερβά γυρίσεις. Ο ύπνος σε διώχνει. Η θύμηση γεωμάτη καρφιά. Τη ράχη να κουμπίσεις δεν έχεις. Τυχώς μόνος, αψηλός. Γωνιά δεν κάνει να παγιάσεις μιαν ώρα. Τυχώς γεωμάτος καρφιά. Σαν της κυρακατίνας. Και που πια τα σακουλάκια.
με τα παλιά τα βότανα να τα κρεμάσεις. Και από ένα καλάθι κούμαρα, μια κόκκινη σκουφίτσα, ένα ψαλίδι, ένα μικρό καθρεφτάκι. Τι να τον κάνεις τον καθρέφτη, τι να βγεις, τη μούρη του χάροντα με την κομμένη μύτη. Τα γυμνά δόντια στο μαύρο της νύχτας σκοτίνιασαν τα μάτια μας. Δεν βλέπουν. Τα μάτια μας δεν γνωρίζουν τα δέντρα. Δεν γνωρίζουν τη θάλασσα. Δεν έχει αρμύρα η θάλασσα. Δεν έχει φύκη και ψάρι. Δεν μυρίζει. Εδώ, κρυφά τις νύχτες, στριμωγμένες, έρημες, με τη μαύρη μαντήλα ρηγμένη στα μάτια. Να ρωτιόμαστε ακόμα, να ρωτιόμαστε αμίλητες. Υπάρξε τάχα η Μήλο, υπάρξαμε τάχα κι εμείς, οι Μιλιώτισσες. Υπάρξε τάχα το νησί μας και λόγω μας. Μεγαλώσαμε εκεί και δουλέψαμε και παντρευτήκαμε και κάναμε παιδιά και πια δεν τα έχουμε. Πώς έγινε, πώς γίνεται να συλλογιούμαστε ακόμα, να θυμούμαστε. Θα πείτε λοιπόν πως ύπαρξε η Μήλο κι υπάρξαμε και λόγω μας κι είμαστε ακόμα. Και εκείνος ο λόγος ένα δίλη, πατρίδα, είναι μέσα μας. Και εκείνος ο λόγος ένα βράδυ, λευτεριά, μέσα μας. Μέσα μας! Και εκείνος ο άλλος της λευτεριάς στο τέρι, θάνατος, το σκολοκάει το σπλάχνα μας. Σαν το σπόρο του αντρού μας, φουσκώνει μέσα μας, μας γιομίζει. Γαστρωμένες και πάλι, στα 70 μας, στα 80 μας, να γεννήσουμε πάλι πολλά παιδιά, 1000 παιδιά, νησιωτόπουλα, να γεννήσουμε πάλι τη Μήλο, Πρωτομάγουλη. Μη Κύριε και παραλύσαμε, μη Κύριε και αποθάναμε, κι απ' τ' άλλο μέρος του κόσμου ξεπροβαίνουμε νυχτοπερπάτητες. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Κάνουμε το σταυρό μας. Να το χέρι μας. Το βλέπουμε. Να το, που κάνει το σταυρό του. Να καίει η σκιά του στο πεζούλι. Άξιο χέρι. Αχ, Κύριε, να κρατήσει πάλι το ψωμί, το βρέφος, το μαχαίρι, τη σημαία. Παράζει πέρα, κατά τη θάλασσα. Καλό φέγγος, τριανταφυλλή. Ένα σωρό νησάκια σκόρπια εδώ και εκεί ξεπροβαίνουν. Γαλάζια, διάφεγγα, του μάκρου. Όπως τότες και να τα δειλινά, στη Μήλο. Οι γριές κοιτάνε πέρα. Τα πρόσωπά τους σαν πως να ροδίζουν. Λες και ξανανιώνουν. Και οι κοιλιές τους, μα την αλήθεια, σαν να αυγαταίνουν. Να και η Μήλος, εκεί πιο ζερβά λίγο, με όλα της τα σπίτια. Όχι θύμηση και όνειρο, ζωντανή. Τα τζάμια στράφτουνε στα παραθύρια. 4 παλικάρια κάτω στο λιμανάκι, στο δρόμο της ακρογιαλιάς, 2 μπροστά, 2 πίσω. Στους ώμους τους 2 μεγάλα καδρόνια. Πάνω στα καδρόνια κουβαλάνε μια άσπρη εκκλησιά. Περνάει και ο πρώτος κανατάς με το μικρό γαϊδούρι του, φορτωμένο, ομορφοπλούμις στις στάμνες και σταμνάκια. «Καλό πρωινό, γερόντισσες», λέει. «Τάχα, σε μας να το είπε», αναρωτιούνται οι γριές. «Καλό πρωινό, παλικαράκι μας», αποκρίνονται. «Πέρασε. Δεν είναι σαν της Μήλους», είπε μια. «Το παλικάρι, τα σταμνιά». «Ναι, σαν της Μήλους», είπε η δεύτερη.
δίχως να περιμένει απόκριση. «Της Μήλος είναι», είπαν και οι τρεις και ανοίξανε κατά τη θάλασσα τα χέρια τους. Σάμπος να ανακλαδίζονταν, σάμπος να ξύπναγαν από κακόβραχνα